Πάντα καλά, πάντα καλά. Γεια σας Παναγιώτη. Χαίρετε. Τι κάνετε? Πώς είστε? Καλά είμαστε. Τελευταίος. Άντε να πάρω εγώ Τόσοι άντρες αφήνετε την κοπέλα να πάρει τις τσάντες. Ναι, γιατί υπάρχει τέτοιο, υπάρχει Τι είναι? ισότητα φίλων. Είναι καβίτισσα. Είναι καβίτισσα. Δεν καταλαβαίνουν οι εκαβίτισσες. Πάμε 50%. Χαίρετε. Γεια σας. Γεια. Hello. Ξεκινάμε από πάνω και καταλήγουμε κάτω για πάλι και θα παρακολουθήσουμε σε ποιο. Πες μέσα να δούμε κάτι. Όχι τώρα δεν τελειώσει. Έλα λοιπόν να σου πω εδώ να πάμε. Μαθαίνω και τα νέα. 20 έτσι. 20 ακούγες. Το θέμα είναι αυτό και σάκια. Λοιπόν, αυτά. Ωραία. Και να είναι η τελευταία δόση που φέρνουμε φαγητό στους αδέλφους μας. Να πάνε όλα καλά, να γυρίσουν πίσω. Να σε πω για τα Όχι, μια χαρά έχεις πάρει τώρα. Λοιπόν, θα βγάλουμε μια φωτογραφία. Καλά. Καλά, εσύ. Α, μπράβο. Ναι. Έτσι.